και μια πολύ καλή ιστορία να πούμε. Εγώ προσωπικά μπορώ να εστιάσω, ας πούμε, αυτό που με συγκινεί στο συγκεκριμένο έργο είναι το ότι μιλάει για την ανθρώπινη ψυχή και κατά συνέπεια και για τη διαφορετικότητα που έχουμε οι άνθρωποι. Για το ότι όσοι είμαστε οι άνθρωποι, τόσες είναι και οι ψυχές μας. Και μέσα από αυτό το επιστημονικό ταξίδι που κάναμε εμείς, με επιστήμονα στην διάρκεια εδώ, δηλαδή, ξεκλειδώνοντας όλα αυτά τα άγνωστα για μας ιατρικά, και προσπαθώντας εγώ ως ρόλος να υποστηρίξω ότι μπορώ στο μικροσκόπιο να βάλω τον ανθρώπινο εγκέφαλο και να κατανοήσω ακριβώς σε απόλυτη ακρίβεια να τον αναλύσω τον άνθρωπο, να αναλύσω ποιος είναι και πώς μπορώ να τον θεραπεύσω, βρίσκομαι αντιμέτωπος με το άγνωστο τελικά. Όσο και αν μπορεί να προσπαθεί να υποστηρίξει ο ρόλος μου ως επιστήμονας ότι μπορεί να βρει το DNA, να το αναλύσει και να κάνει, ας πούμε, διεθνή πατέντα στην ανακάλυψη για το ότι βρήκε την ευτυχία μέσα από ένα χάπι, εγώ αντιδρώ βλέποντας ότι ανακαλύπτει ακόμα περισσότερα άγνωστα τοπία. Η μεγάλη σύγκρουση που έχω λοιπόν είναι με την Άννα, γιατρό η οποία υποστηρίζει το συναίσθημα. Αν τέλος πάντων λογική είναι αυτό που υποστηρίζω εγώ ως γιατρός, ως επιστήμονας. Το έργο στηρίζεται σε γεγονός που συνέβη σε μια φαρμακευτική δοκιμή, όπου κάποιοι άνθρωποι έχασαν ζωτικά όργανα, πέθαναν. Έχουν συμβεί πάρα πολλά τέτοια περιστατικά. Στη διάθεσή σας να σας απαντήσω σε ό,τι θέλετε.